Χρήστο, κατευθύνθηκες. Κούνα λίγο τα πέτρα, κούνα τα πέτρα. Κωστός, δούμε. Γιατί το λες τον άνθρωπο να το πάρω. Δεν το κατέβα. Θέλει να πάρει τη μηχανή του ανθρώπου τώρα, μαλακές. Τράβα την αδε. Τελειωμένη ρε. Έλα να σκόσουν την παγούρ όλα, μεγάλη δουλειά. Την άκρη με το παγούρ πάρε, Νίκο. Την άκρη με το παγούρ που τρέχατε. Μπράβο. Έρθω κανένας. Άλλη μια φορά. Αυτό είναι. Ακόμα τη βρει άνθρωπος αλλούς. Την έβαλαν στη σκιά θα πεις. Ταράτας, πώς πανούβρες έκανες, πολλός την πίπου. Την έβαλα μας το πούλο, σκιά την έβαλα. Το πούλο την έβαλα στη σκιά. Για όλα αυτά είναι τον έδειξε στον αετό. Όχι, μην πάμε. Όλοι μαζί να τραβήσουμε, όλοι μαζί. Νίκο, Νίκο, μια που είσαι κάτι δεν καθαρίσουμε όλα τα δέντρα έτσι. Αυτό το φοβέρω το πιεσάγω με τη μηχανή. Θα νηστεί μόνη του. Άντε ρε! Άντε ρε! Άντε ρε! Άντε ρε! Αλλά δεν μπορείτε ρε! Δεν μπορείτε! Άντε ρε! Πάμε! Όλα! Αφήστε το! Όχι, έχω κάνει το πιτάρι. Άσε το! Έτσι το βγάλει. Άσε το, δεν θέλω το να φτάσει. Το πιάρει την κούπα, το πιάρει. Πάρτε τον μαλάκι. Το πέρασε έτσι, δες. Μπράβο! Κοστάκια εδώ! Μπορείς να το τέτοιο.